Λέμε ότι αυτό το μνημόνιο πέθανε στις 6 Μαΐου. Ότι αυτό το μνημόνιο ουσιαστικά δεν υπάρχει, ότι ο ελληνικός λαός αποφάσισε να σηκώσει το κεφάλι. Υπάρχει ένα σύνθημα που έλεγε ένας ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ ότι επιτρέπεται να πέσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς, και κατά τη δική μας άποψη ο Πάμπλο Γκαρσία, αυτός ο ποδοσφαιριστής, έδωσε το σύνθημα για ένα ολόκληρο λαό. Είμαι δικό σου, δεν έχεις το Θεό σου. Με παρακαλάς να σκίσω το εσώρουχό σου. Με τη μία παίρνω τα ενία. Ποτέ δεν είχα κόμπλεξ σε καμιά ανομαλία. Σεξ, βία, Πάμπλο Γκαρσία. Σε πιάνω από το μαλλί και πάμε στην τραπεζαρία. Μου λες μιλά μου βρώμικα, είμαι καλός αυτά. Δυο νούμερα θα πω έτσι απλά 6 και 9. Και κάτι ακόμα δυνατό που υπομαζώ. Αν θα σε βάλω κάτω θα σ' αρέσω μόνο εγώ. Ξεκινάω, κοίτα με στα μούτρα. Τώρα θα σου μάθω απ' έξω όλο το Κάμα Σούτρα. Τώρα ακολουθά κάθε κίνησή μου. Αν θέλεις να βρεθείς στον 7ο ουρανό μαζί μου. Κορμιά κολλημένα, μέχρι να φέξει τα νύχια σου βαθιά να με πονάνε, αλλά μ' αρέσει. Κάθε σου λέξη την πίνω άσπροπάτο. Ήρθε η σειρά μου τώρα να σε βάλω κάτω. Θέλω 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 να σε βάλω κάτω. Νομίζω ήρθε η ώρα τώρα να σε βάλω κάτω. Θέλω να σε βάλω κάτω. Θέλω να σε βάλω κάτω. Θέλω να σε βάλω κάτω. Νομίζω ήρθε η ώρα τώρα να σε βάλω κάτω. Θέλω να σε βάλω κάτω. The Mr. Και κατά τη δική μας άποψη ο Πάμπλο Γκαρσία, αυτός ο ποδοσφαιριστής, έδωσε το σύνθημα για ένα ολόκληρο λαό.